Επισκοποί και ασίτες αναμετρώνται εδώ στο Θεόδωρος Βαρδινογιάννης και τηρείται ενός λεπτού στη γη στη μνήμη των θυμάτων των καταστροφών της Ιαπωνίας. Τρίτο λεπτό της αναμέτρησης, ο Μιχελακάκης έτοιμος για την εκτέλεση του κόρνερ και παλιά του Πετράκη out. Πρώτη καλή στιγμή για τους γηπεδούχους στο μάτς. Τώρα θα σφίξει ο κύριος Κανιαλάκης στο Βρακάκης, θα αφήσει την μπάλα, εκτελεί ο Προγαβράκης λίγο έξω από το δεξί δοκάρι. Μιχελακάκης. Κάνεις προσποιήσεις, θα σουτάρει ευκαιρία μες στην περιοχή με τον Κατσαμά με τα πόδια. Θα διώξει ο Ζαχαριουδάκης. Πάσα θα περάσει. Θα γίνει εκεί το σουτ. Η μπάλα θα καταλήξει out. Καλό το σουτ το οποίο επιχείρησε ο Τσερεβελάκης στο 32. Εδώ είναι η προσπάθεια με τον Περογαβράκη και θα σουτάρει. Η μπάλα κάπου τα κοντράδια θα καλύψει κόρνερ στο 43. Ο Σουμπασάκης θα δοκιμάσει τον πρώτο Μοκρέ, θα σκάσει, διώχνει ο Ζαχαριουδάκης, υπάρχει υποδείξια offside. Ο Σερεβελάκης τρέχει να προλάβει, θα βγάλει την σέντρα κεφαλιά, γκολ, 1-0 για τις ασίτες στο 55ο λεπτό της αναμέτρησης με σκόρερ τον Ποτηράκη. Σε αυτή τη σέντρα που έβγαλε ο Τσερβελάκης από δεξιά, ο Ποτηράκης πετάχτηκε στο πρώτο δοκάρι και δεν άφησε κανένα περιθώριο αντίδραση στον Βογιατζηδάκη. Το 21ο λεπτό της αναμέτρησης, Κατσαμάς και Φραντεσκάκης πάνω από την μπάλα στο δοφάλι του κέρδισε Επισκοπή σε καλό σημείο. Ο Φραντεσκάκης εκτελέσει με δύναμη, θα διώξουν. Ο Ζαχαριουδάκης στη συνέχεια, ο Γαρατζής δεν μπόρεσε. Μαγιά είναι για τον Ποτηράκη, γύρισμα προς τα πίσω, αυτό γκολ. Αυτό γκολ από τον Φραντεσκάκη, 0-2 για την ομάδα των ασιτών στο 75. Ο Φραντεσκάκης στην προσπάθειά του να απομακρύνει την μπάλα, κρέμασε τον Βογιατζηδάκη στέλνοντας το βάδος της εστίας της Επισκοπής, Επισκοπή ασίτες 0-2. Πάνω από τον Ποτηράκη για να απομακρύνει ακόμα περισσότερο. Ο Ποτηράκης όμως υπό την πίεση του Σιώρε θα κερδίσει το φάουλ ο Σιώρε και έτσι έχουμε μία ακόμα κίτρινη κάρτα για ποδοσφαιριστή των ασιτών. Αν δεν κάνω λάθος είναι ο Ρουμπάκης και είναι δεύτερη κίτρινη. Με 10 μένουν λοιπόν οι ασίτες στο 81. Για τον Χαρατσί. Θα βγάλει την σέντρα ο Μιχελακάκης, θα αφήσει τον Κοκκινάκη, ευκαιρία με τον Νικολάου, out. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω την Επισκοπή και τον Χρήστο για τη φιλοξενία που είχαμε και εύχομαι αυτό που δεν καταφέρουν όπως δουν τα πράγματα φέτος να το καταφέρουν του χρόνου. Γιατί είναι μια ομάδα και πιστεύω ότι έχει όλα τα φόντα να πάει στην παραπάνω κατηγορία και πιστεύω ότι θα αξίζει. Και οι υποδομές και τα πάντα. Όσο αφορά το παιχνίδι, νομίζω ότι κάναμε ένα για μένα τέλειο παιχνίδι τακτικά. Είχαμε κλείσει πάρα πολύ καλά τους χώρους, γιατί ξέρουμε ότι η Επισκοπή είναι μια πολύ καλή ομάδα που παίζει στο ρωτό ποδόσφαιρο και δεν τους αφήσαμε να το εκμεταλλευτούν αυτό, κλείνοντας καλά τους χώρους και τους αφήσαμε να κάνουν μεγάλες πάσες και νομίζω ότι αυτό ήταν ό,τι καλύτερο για μας. Βρήκαμε κάποιες ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο στην κόντρα, δεν κάνουμε κάποιο γκολ. Ευτυχήσαμε στο δεύτερο ημίχρονο να βάλουμε δύο πολύ ωραία γκολ και να πάρουμε μια πολύ μεγάλη νίκη για μένα, που η ομάδα την είχε ανάγκη περισσότερο ψυχολογικά, γιατί ουσιαστικά βαθμολογικά δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Εμένα, παιδιά, προσωπικά δεν θέλω να αναφερθώ για το παιχνίδι. Το παιχνίδι με κάλυψε ο συνάδελφος, αυτά που είπε έτσι είναι. Απλώς θέλω να πω ότι μην κοιτάμε τώρα να περιβολήσουμε αυτά τα παιδιά που 4 μήνες ήταν ομάδα πρώτη και όλοι χαιρόμαστε. Εμείς σαν προπονητέ, το team, ο κόσμος και οι πάντες. Και ξαφνικά με μία ήττα να αρχίζουμε να ακούω ορισμένα πράγματα στην ξένα να βρίζουν τα παιδιά. Αυτά δεν πρέπει να γίνονται τα πράγματα. Μην ξεχνάμε ότι η Επισκοπή είναι μια ομάδα η οποία κάθε χρόνο κινδύνευε να πέσει και δεν έκανε πρωταθλητισμό. Και τώρα ξαφνικά η ομάδα αυτή βρέθηκε πρώτη. Ατυχήσαμε σε κάτι αποτελέσματα την ομάδα να κρατήσουμε εκεί μπροστά και ξαφνικά βρεθήκαμε πίσω και να προσπαθούμε όσο μπορούμε να διεκδικούμε το πρωτάθλημα. Αυτά τα πράγματα δεν πρέπει να γίνονται, πρέπει όσο μπορούμε σκυμμένα τα κεφάλια. Το ποδόσφαιρο έτσι είναι, δεν αλλάζει τίποτε. Και θέλουμε τον κόσμο δίπλα μας όταν χάνουμε, όχι όταν κερδίζουμε. Όταν κερδίζουμε θέλουμε κανένα δίπλα μας. Όταν χάνουμε πρέπει να είναι ο κόσμος, αυτός ο κόσμος που είναι στην Επισκοπή, που ήταν κοντά μας, δίπλα μας. Στο Ρούβα και στα άλλα παιχνίδια να είναι έτσι. Όχι με το παραμικρό που έκανε η ομάδα μία ήττα, να ξεκινήσουμε και να βρίζουμε και να λέμε για τους παίχτες.
Εγώ θα δώσω συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά, γιατί για μένα αξίζουν πολλά συγχαρητήρια, που έχουν φέρει την ομάδα εκεί έστω και στη δεύτερη θέση, και δεν είναι κανένας μάγος με το παραμικρό να φτιάξει μια ομάδα Μπαρσελόνα για να βγει επισκοπή στη ΓΑΜΑ Εθνική. Προσπαθούμε, δουλεύουμε μέσα στο γήπεδο, αλλά μην ξεχνάτε ότι παίζει και ο αντίπαλος μπάλα. Δεν παίζουμε μόνο εμείς. Και μια ομάδα, άμα βρεθεί σε κακή μέρα, μια Κυριακή, δεν λέει τίποτα αυτό. Πρέπει όλοι μαζί να χειροκροτάμε και να στηρίζουμε αυτά τα παιδιά και αυτούς που έχουν πάει την ομάδα εκεί. Έτσι. Ο συνάδελφος είπε ένα σωστό πράγμα, ότι βλέπει εδώ υποδομές τι έχει κάνει υποσκοπή, και αυτά πρέπει να τα κρατήσουμε και σιγά σιγά να μπορέσουμε να βγάλουμε επισκοπή στη ΓΑΜΑ Εθνική. Έχουμε πει ότι μπορεί η επισκοπή να βγει από αυτήν την κατηγορία. Δεν γίνεται όμως αμέσως. Καμία ομάδα με πρώτη φορά που κάνει πρωταθλητισμό να βγει κατευθείαν πρώτη. Έτσι, υπάρχουν ομάδες που χαλάνε δισεκατομμύρια και μένουν σε αυτή την κατηγορία και παρακάτω. Έτσι, εμείς κοιτάμε όσο μπορούμε να έχουμε παιδιά από εδώ ντόπια, να δουλεύουμε και να μπορούμε να βγάλουμε επισκοπή όταν βγάλουμε στη ΓΑΜΑ Εθνική, να μην θέλει 15-20 παίκτες να κάνει μεταγραφές.